Καλησπέρα σας κυρίες και κύριοι από τα γραφεία του ΠΑΣΟΚ στην οδό Ιπποκράτους. Είμαστε εδώ με τον Παύλο Τσίμα για μια εφόλυτη συνέντευξη με τον Ευάγγελο Βενιζέλο 10 μέρες πριν την εκλογική αναμέτρηση της 17ης Ιουνίου. Κύριε Πρόεδρε, καλησπέρα. Καλησπέρα. Ευχαριστούμε για τη συνέντευξη. Εγώ και θα ήθελα να ξεκινήσουμε από αυτό το πρωτοφανές για τα ελληνικά πολιτικά δεδομένα και για τα ελληνικά τηλεοπτικά δεδομένα. Νομίζω γεγονός που είδαμε να συμβαίνει σήμερα στην εκπομπή του Γιώργου Παπαδάκη στον Αντένα, όπου ο υποψήφιος βουλευτής της Χρυσής Αυγής, ο κύριος Κατσιδιάρης, επετέθη με δρυμύτητα και βαναυσότητα εναντίον της κυρίας Κανέλη και της κυρίας Δούρου. Θα ήθελα να μου αξιολογήσετε αυτό το γεγονός και θα ήθελα επίσης να μου πείτε αν σας ανησυχεί, αν το συσχετίζετε με το γεγονός ότι έχουμε έναν αυξανόμενο φανατισμό στην ελληνική κοινωνία και πού θα μπορούσε να οδηγήσει αυτός ο φανατισμός. Κύριε Τρέμι, έχω μιλήσει πάρα πολλές φορές για τον κίνδυνο του εκφασισμού της ελληνικής κοινωνίας. Η οικονομική κρίση έχει μετατραπεί σε κοινωνική, η κοινωνική σε πολιτική, η πολιτική τώρα μετατρέπεται σε κρίση δημοκρατικών θεσμών, σε κρίση εθνικής συνοχής. Δεν τηρούνται πλέον βασικές αρχές της συμβίωσής μας, της κοινωνικής και πολιτικής μας συμβίωσης. Όλα μπορούν να ανατραπούν ανά πάσα στιγμή. Υπάρχει στην κοινωνία διάχυτη βία. Η διολίσθηση στον αυταρχισμό είναι πάρα πολύ εύκολη. Βλέπει κανείς καθημερινά τον κίνδυνο αυτό. Και αυτό είναι ένα φαινόμενο διχαστικό, άκρως επικίνδυνο, το οποίο τροφοδοτείται και από την τεχνητή πόλωση για την οποία έχω μιλήσει. Την πόλωση του δίθεν δικοματισμού, της καρικατούρας ή αν θέλετε του υποκατάστατου του δικοματισμού της μεταπολίτευσης, που τον βλέπουμε τώρα στην σύγκρουση μεταξύ Νέας Δημοκρατίας και ΣΥΡΙΖΑ, λες και αυτό εκφράζει μεγάλη πλειοψηφία του εκλογικού σώματος, ενώ αυτό δεν αληθεύει, έτσι δεν είναι. Έχει λοιπόν πάρα πολύ μεγάλη σημασία να απευθυνθούμε στους Έλληνες πολίτες, να απευθυνθούμε στην ελληνική κοινωνία και να τις πούμε μια πολύ απλή αλήθεια, ότι πρέπει να διαφυλάξουμε την κοινωνική μας συνοχή, ότι πρέπει να σεβόμαστε τους κανόνες της δημοκρατικής λειτουργίας και ότι εν πάση περιπτώσει δεν είμαστε εχθροί. Δεν είμαστε σε συνθήκες ενός συμβολικού ή και πραγματικού εμφυλίου πολέμου. Δεν έχουμε γυρίσει πίσω στη δεκαετία του 40 Κινδυνεύουμε ή στη δεκαετία του 50. Να βρεθούμε σε τέτοιες συνθήκες, δηλαδή σε έναν βαθύ κοινωνικό διχασμό. Ναι, πιστεύω ότι κινδυνεύουμε εάν δεν λάβουμε πολύ σοβαρά υπόψη το τι διεργασίες συντελούνται στην ελληνική κοινωνία και σε άλλες ευρωπαϊκές κοινωνίες, εάν δεν πούμε την αλήθεια και αν ο λαός δεν ανοίξει κάπως τα αυτιά του να ακούσει έναν λόγο αληθινό και να συμμετάσχει σε μια συζήτηση η οποία ξεπερνά νέα στερεότυπα τα οποία έχουν επιβληθεί. Και εμείς έχουμε πληρώσει πολύ ως ΠΑΣΟΚ, πολύ μεγάλο τίμημα αυτής της διχαστικής κατάστασης, των νέων στερεοτύπων. Έχουμε αναλάβει ένα τεράστιο κόστος, σε πολύ μεγάλο βαθμό αυτό ανταποκρίνεται στις ιστορικές μας ευθύνες, αλλά τις ξεπερνά τις ιστορικές μας ευθύνες. Και βεβαίως τώρα προσπαθούμε να πούμε τον δικό μας ενωτικό και υπεύθυνο λόγο και αυτό συναντά φραγμούς, πολύ σοβαρούς φραγμούς, ενώ είμαστε μπροστά στον κίνδυνο ενός αδιεξόδου πολιτικού, κοινωνικού και οικονομικού. Η καταδίκη αυτού που συνέβη είναι αυτονόητη και από τους πολιτικούς και από τους δημοσιογράφους, δεν χωρά συζήτηση. Από την άλλη μεριά όμως αναρωτιέμαι αν αρκεί η καταδίκη, γιατί αν η Χρυσή Αυγή από 0,2% πήρε 7%, είναι γιατί 400 κάτι χιλιάδες άνθρωποι που στο παρελθόν ψήφισαν ΠΑΣΟΚ ή Νέα Δημοκρατία, αισθάνονται τέτοιο αποτροπιασμό για το παλιό πολιτικό σύστημα, τέτοια απόρριψη αυτού του συστήματος, που κατέφυγαν σε μια λύση που ιδέα δεν έχουν τι αντιπροσωπεύει, και ευτυχώς που έρχεται στο φως και το βλέπουν. Αλλά ένα είναι να καταδικάζουμε, ένα δεύτερο είναι να λέμε και μια συγγνώμη, παιδιά, τα κάναμε μούσκεμα. Κοιτάξτε, για τη συγγνώμη έχουμε μιλήσει πολλές φορές. Όχι, προσωπικά. Έχετε ζητήσει συγγνώμη για αυτό που συνέβη τα δύο προηγούμενα χρόνια. Ναι, προσέξτε εδώ. Δεν πρόκειται για ένα ζήτημα συγκυριακό. Δεν μιλάμε για κάτι που αφορά τα δύο τελευταία χρόνια ή απλά και μόνον την οικονομική κρίση, την ύφεση, την ανεργία. Εδώ έχουμε ένα βαθύτερο φαινόμενο διάχυτης βίας μέσα στην κοινωνία που εκδηλώνεται με διάφορους τρόπους. Εκδηλώνεται στην συμπεριφορά μας απέναντι στο ζήτημα. Γιατί τα διαχωρίζετε αυτά τα δύο? Δηλαδή η οικονομική κατάσταση, το γεγονός ότι μεγάλα κομμάτια του πληθυσμού έχουν οικονομικά εξαθλειωθεί, ότι δεν βλέπουν προοπτική, δεν είναι ένας από τους παράγοντες που διαμορφώνουν αυτό το σκηνικό και προκαλούν και αυτές τις διεργασίες στην ελληνική κοινωνία στις οποίες αναφερθήκατε. Αυτό είναι ένα. Το άλλο είναι η απουσία του κράτους επίσης. Όλα αυτά παίζουν ένα ρόλο.
Ναι, αλλά ξέρετε, η απουσία του κράτους είναι και αυτή ένας πολύ σημαντικός παράγοντας, εννοείται η αναποτελεσματικότητα βασικών μηχανισμών του κράτους. Αλλά το θέμα είναι να δούμε το κράτος τελικά ποιος είναι, αν το κράτος είναι μόνο το πολιτικό σύστημα, αν το κράτος είναι η εκάστοτε κυβέρνηση ή αν το κράτος εμπεριέχει και την ίδια την κοινωνία και τις συμπεριφορές της δημόσιας διοίκησης, τις συμπεριφορές των ίδιων των πολιτών σε πολύ μεγάλο βαθμό. Νομίζω ότι εμείς έχουμε αναλάβει ένα τεράστιο βάρος, έχουμε αναλάβει, όπως λέω πολλές φορές, ένα όλυμπο ολόκληρο ευθύνης, ένα τεράστιο βουνό. Πρέπει να αναρωτηθούμε αν ο καθένας μέσα στην κοινωνία έχει έναν μικρό κόκο άμμου ευθύνης. Γιατί χρειάζεται και μια κοινωνική συνέγερση και μια συνευθύνη, πολιτική συνευθύνη. Εγώ το συνομολογώ αυτό, πράγματι. Ιδίως όταν έχεις απέναντί σου τέτοιου είδους συμπεριφορές. Αλλά ήθελα να σας ρωτήσω πολιτικά, μήπως αργήσατε να το καταλάβετε και να το εντοπίσετε πολιτικά, ενώ ως Πασόκ, αυτό το φαινόμενο. Γιατί θυμάμαι ότι όταν άρχισαν τα πρώτα κρούσματα προπυλακισμού πολιτικών για ορτώματα βουλευτών, τα στελέχη του Πασόκ έβγαιναν και έλεγαν: ο ΣΥΡΙΖΑ τα κάνει αυτά. Είναι μια κομματική συνωμοσία του ΣΥΡΙΖΑ. Προσπαθούσαν δηλαδή να σκοράρουν κομματικούς πολιτικούς πόντους σε ένα παιχνίδι πολιτικό κομματικής αντιδικίας. Μα και τώρα τα ακραία φαινόμενα, κύριε Τσίμα. Ενώ αυτό υπήρχε και δεν το. Με συγχωρείτε. Κρύβαμε το πρόσωπό του πίσω από ένα πολιτικό παιχνίδι. Μισό λεπτό. Το ότι υπάρχει διάχυτο πρόβλημα βία στην κοινωνία και πρόβλημα εκφασισμού δεν σημαίνει ότι δεν υπάρχουν και οργανωμένες πολιτικές συμπεριφορές, δεν υπάρχει εκτέλεση σχεδίου για την πρόκληση έντασης. Αυτό το επεισόδιο υπάρχει και ανεξάρτητα. Το σημερινό τηλεοπτικό επεισόδιο δεν το έκανε ένας πολίτης αγανακτισμένος, το έκανε ο εκπρόσωπος τύπου ενός πολιτικού κόμματος που έχει συμπεριφορά εγκληματικής οργάνωσης πολλές φορές. Υπάρχουν και οργανωμένες κομματικές συμπεριφορές και νομίζω ότι και ο ΣΥΡΙΖΑ έχει τη δική του ευθύνη από την άποψη αυτή. Όχι. Δεν αναφέρομαι σε τίποτα το φοβερό, το αστυνομικό, το μυστηριώδες. Ενθαρρύνονται σε πολύ συγκεκριμένες συμπεριφορές. Από εκεί και πέρα, τα φαινόμενα αυτά στα οποία αναφέρομαι δεν στεγάζονται μόνο στην άκρα δεξιά. Υπάρχουν οριζόντια φαινόμενα που διαπερνούν περισσότερους πολιτικούς χώρους. Πάμε σε ένα άλλο γεγονός που έγινε σήμερα και που επίσης έχει προκαλέσει πολύ έντονη συζήτηση. Αναφέρομαι στον νεαρό άνδρα ο οποίος κυνήγησε και εκτέλεσε τον ληστή ο οποίος απείλησε τη μητέρα του. Θα ήθελα και αυτό να μου το αξιολογήσετε σε σχέση με αυτό που είπατε προηγουμένως, δηλαδή ότι σε αυτή τη φάση είμαστε μπροστά σε διεργασίες οι οποίες γίνονται, είναι σε εξέλιξη στην ελληνική κοινωνία. Ναι, όταν έχεις φαινόμενα αυτοδικίας, είσαι στα πρόθυρα της κατάλυσης της ένομης τάξης. Η ένομη τάξη βασίζεται στην απλή διαπίστωση ότι το μονοπόλιο της βίας το έχει το κράτος. Ότι η μόνη νόμιμη βία είναι η κρατική βία. Εάν πάρουμε στα χέρια μας τον νόμο, αν πάρουμε στα χέρια μας την ανταπόδοση, την τιμωρία, την αποτροπή, τότε πάμε σε μια καονική κατάσταση αυτοδικίας, δηλαδή ζούγκλας. Και αυτό είναι πράγματι ένα φαινόμενο το οποίο αντιμετωπίζουμε. Όλα αυτά που βλέπουμε, αυτά που συζητάμε και τώρα. Και για να απαντήσω και στην προηγούμενη ερώτησή σας που την άφησα απάντητη, ναι, αργήσαμε να αντιδράσουμε στα φαινόμενα αυτά. Έπρεπε να έχουμε μοιραστεί καταρχάς την πολιτική ευθύνη της διαχείρισης της κρίσης με όλες τις δυνάμεις του τόπου. Να το έχουμε κάνει όσο γίνεται νωρίτερα και να έχουμε θέσει τα θέματα με καθαρό τρόπο ενώπιον του ελληνικού λαού, όχι με βάση τα δεδομένα τα προεκλογικά του 2009, αλλά τα πραγματικά δεδομένα τα οποία διαπιστώσαμε αρχές του 2010. Και έπρεπε να έχει ζητηθεί εντολή και νομιμοποίηση επί τη βάση νέων δεδομένων. Αυτό είναι προφανές και ξέρετε τη δική μου στάση και τη δική μου αιμονή σε ορισμένα πράγματα. Αλλά έτσι προχωρούν οι συλλογικοί φορείς, τα κόμματα, οι κυβερνήσεις. Δεν επιβάλλεις την άποψή σου, ακόμη και αν θεωρείς ότι είναι σωστή. Αυτό που συζητήσαμε τώρα, δηλαδή από τις γροθιές σε ένα τηλεοπτικό στούντιο μέχρι τους πυροβολισμούς στον δρόμο, είναι σκηνές από ταινία Προσεχώς. Είναι σκηνές από το μέλλον. Είναι τμήματα του αδιεξόδου, είναι φάσεις του αδιεξόδου στο οποίο κινδυνεύει να περιέλθει η χώρα. Διότι το αδιέξοδο θα είναι πολιτικό, θα είναι κυβερνητικό, κοινοβουλευτικό, αλλά αυτό θα παροξύνει την οικονομική κρίση και την κοινωνική κρίση. Και όλα αυτά τελικά είναι μια βαθιά κρίση εθνικής ταυτότητας και εθνικής συνοχής. Πάμε στα πολιτικά. Μέχρι και πριν από λίγες μέρες μιλούσατε για κυβέρνηση κεντροαριστεράς. Παρατηρώ ότι. Με κορμό την υπεύθυνη κεντροαριστερά. Με κορμό. Με κορμό την υπεύθυνη κεντροαριστερά.
Έβαζα δύο κρίσιμες λέξεις. Κορμός πάντως και τώρα, πάντως τώρα μιλάτε για κυβέρνηση εθνικής ενότητας και μάλιστα προσθέσατε χθες και την εξής φράση, ότι δηλαδή κανένας δεν θα έχει την πολυτέλεια ή δεν θα πρέπει μετά τις εκλογές να κρύβεται στην άνεση, στην ασυλία της αντιπολίτευσης. Ναι. Έχετε αλλάξει θέση, μου λέτε ότι οι δύο κρίσιμες λέξεις τις οποίες προαναφέρατε δείχνουν ή παραπέμπουν στο ότι δεν υπάρχει διαφορά σε σχέση με αυτό που λέγατε πριν και σε αυτό που λέτε τώρα, γιατί εγώ το καταλαβαίνω λίγο διαφορετικό. Υπάρχει διαφορά. Αλλά η διαφορά προκλήθηκε από τη στάση και της Νέας Δημοκρατίας και του ΣΥΡΙΖΑ. Η αρχική μας θέση και η πρώτη μας προτίμηση είναι η χώρα να κυβερνηθεί προς μια προοδευτική κατεύθυνση με κορμό τις δυνάμεις της υπεύθυνης κεντροαριστεράς. Δεν είπαμε ποτέ ότι στις δυνάμεις αυτές το ανήκει μόνο το ΠΑΣΟΚ. Ναι. Θα μπορούσε και ο ΣΥΡΙΖΑ υπό όρους και προϋποθέσεις να θεωρηθεί δύναμη της κεντροαριστεράς. Περιμέναμε να δούμε ποια θα είναι η οριστική προγραμματική του θέση. Όταν άκουσα τον κύριο Σαμαρά να εξαγγέλει ένα πρόγραμμα κλασικής παλαιοκομματικής παροχολογίας, σαν να μην έχει συμβεί τίποτα, σαν να μην έχει αλλάξει τίποτα, την περασμένη Πέμπτη, και όταν μετά άκουσα τον κύριο Τσίπρα να παρουσιάζει το επίσημο πια και οριστικό πρόγραμμα του ΣΥΡΙΖΑ με βάση την ακύρωση του μνημονίου, την μονομερή καταγγελία, την έξοδο της Ελλάδας από το ΝΑΤΟ, την διάρρηξη όλων των διεθνών σχέσεων της χώρας και ούτω καθεξής, κατέληξε και στο συμπέρασμα, και αυτό είπα, ότι η χώρα πορεύεται στο πουθενά. Ότι αυτή τη στιγμή οδηγούμαστε σε ένα διέξοδο μέσω της τεχνητής πόλωσης και του δίθεν δικοματισμού. Το άθροισμα, κυρία Τρέμι και κύριε Τσίμα, των δυνάμεων της Νέας Δημοκρατίας και του ΣΥΡΙΖΑ στις εκλογές της 6 Μαΐου είναι περίπου 35%, λιγότερο από 35%. Δεν μπορείς να διχάσεις πολιτικά την κοινωνία με ένα άθροισμα δικοματισμού εντός εισαγωγικών 35%. Μπορεί να πάμε μιλούσαμε παραπάνω όμως τώρα. Εντάξει, αλλά πάντως δεν μπορείς να κάνεις αυτή τη συζήτηση. Ναι. Σε μια βάση παλαιού μεταπολιτευτικού σκηνικού, όταν ο ίδιος επιχαίρης, γιατί κατέρευσε το παλαιό σκηνικό και έχει διαμορφωθεί ένα νέο. Ποιο νέο? Το νέο κινδυνεύει να είναι το κακό αντίγραφο, η καρικατούρα του παλαιού. Ναι, αλλά δεν καταλαβαίνω γιατί είδους κυβέρνησης μιλάμε. Γιατί είδους κυβέρνησης μιλάμε. Η Νέα Δημοκρατία έχει διολιστεί στην παροχολογία. Ο ΣΥΡΙΖΑ επίσης έχει θέσεις οι οποίες μας απομακρύνουν και από την Ευρώπη και από βασικούς θεσμούς όπως μετέχει η Ελλάδα. Άρα, με ποιους θα κυβερνήσει? Η μόνη λύση είναι μια κυβέρνηση εθνικής συνευθύνης. Διότι δεν μπορεί καμία μεγάλη υποστατή πολιτική δύναμη, η οποία μάλιστα θέτει ζητήματα στρατηγικού προσανατολισμού της χώρας σε σχέση με το μνημόνιο, σε σχέση με τη Δανειακή Σύμβαση, σε σχέση με την Ευρώπη, να είναι έξω από το σύστημα αυτό. Μάλιστα χρησιμοποιώ τον όρο διακυβέρνηση εθνικής συνευθύνης. Διότι για μένα το τελικό κριτήριο είναι πώς η χώρα θα διαμορφώσει μια στρατηγική εθνική, θα διαπραγματευτεί στην Ευρώπη και διεθνώς, θα φτάσει σε μια λύση η οποία θα είναι ασφαλής και θα προσφέρει στον πολίτη κάτι καλύτερο και όχι κάτι χειρότερο σε σχέση με αυτά που έχει. Περισσότερη ασφάλεια, μεγαλύτερη προοπτική, καλύτερο εισόδημα. Αλλά για να γίνει αυτό, πρέπει και οι άλλοι απ' έξω να θεωρούν ότι διαπραγματεύονται και συμφωνούν με μια χώρα η οποία εκπροσωπείται νομίμως, εκπροσωπείται κανονικά, εκπροσωπείται από όλες τις δυνάμεις που επηρεάζουν την εθνική πορεία. Άρα δεν μπορεί να είναι έξω από αυτήν την ευθύνη, για παράδειγμα, ούτε η Νέα Δημοκρατία, ούτε ο ΣΥΡΙΖΑ. Δεν πρακτικά λέω ότι αναγκαστικά ένα από τα δύο αυτά κόμματα θα είναι πρώτο. Θα δούμε τι θα πει ο ελληνικός λαός. Δημοσκοπήσεις ξέρουμε. Αλλά πάντως, κανένα κόμμα που πιστεύει στον κοινοβουλευτισμό, στη δημοκρατία και εκπροσωπεί τμήμα του ελληνικού λαού, δεν μπορεί να είναι έξω από αυτή την ευθύνη. Διότι δεν θα μας αφήσουν και οι άλλοι. Λέτε καταρχήν, ένα λεπτό, μια διευκρίνηση θέλω μόνο. Λέτε δηλαδή ότι το πρώτο και το δεύτερο κόμμα, γιατί πραγματικά δεν ξέρουμε ποιο θα είναι πρώτο κόμμα, αλλά οι δημοσκοπήσεις μας έδειχναν μέχρι την ημέρα της απαγόρευσής τους ότι πρώτο και δεύτερο κόμμα είναι η Νέα Δημοκρατία και ο ΣΥΡΙΖΑ. Λέτε λοιπόν ότι δεν μπορεί να σχηματιστεί, αν καταλαβαίνω και σας το ρωτώ για διευκρίνηση, ότι δεν μπορεί να σχηματιστεί μια κυβέρνηση από την οποία θα απουσιάζει το πρώτο και το δεύτερο κόμμα. Θα σας πω κάτι. Αυτό που λέω τώρα, το λέω πριν από τις εκλογές. Και απευθύνομαι στον ελληνικό λαό, στην κάθε Ελληνίδα και τον κάθε Έλληνα,
εξηγώντας την κατάσταση, το αδιέξοδο στο οποίο βρισκόμαστε, το τεχνητό δίπολο που έχει στηθεί και ζητώντας από τον Έλληνα πολίτη να σταθμίσει την ψήφο του, ώστε να υπάρχουν ισορροπημένες και αποτελεσματικές συνεργασίες, ικανές να πάνε τη χώρα μπροστά. Του λέω λοιπόν του Έλληνα πολίτη, σπάσε αυτό το τεχνητό δίπολο ψηφίζοντας τον τρίτο πόλο, διότι η ψήφο στο ΠΑΣΟΚ, το ενισχυμένο εκλογικά και κοινοβουλευτικά ΠΑΣΟΚ, μπορεί να εγγυηθεί και να επιβάλλει το κυβερνητικό σχήμα που είναι βιώσιμο, αποτελεσματικό, αξιόπιστο και μπορεί να λειτουργήσει και μακροπρόθεσμα. Και επιπλέον, εμείς έχουμε και την πλατφόρμα. Το εθνικό σχέδιο, αυτό που προτείνουμε, η στρατηγική της αναθεώρησης των δυσμενών όρων της σύμβασης, ενώ κρατάμε όλα τα θετικά, είναι η μόνη εφικτή εθνική στρατηγική. Πρακτικά. Ναι. Αυτό που λέτε τι σημαίνει, ότι εάν μετά τις εκλογές έχουμε μία επανάληψη του αποτελέσματος 6 Μαΐου με κάποια άλλα νούμερα, αλλά περίπου με την ίδια σειρά κατάταξης κομμάτων, εάν η Νέα Δημοκρατία σας προτείνει να σχηματίσετε μαζί κυβέρνηση, θα πείτε όχι αν δεν έρθει ο ΣΥΡΙΖΑ και αν δεν έρθει ο ΣΥΡΙΖΑ θα πάμε πάλι σε εκλογές? Μια κυβέρνηση που, στην οποία μετέχει μόνον, ας πούμε, στο σενάριο αυτό που θα μπορούσα να μην το απαντήσω, γιατί είναι ένα σενάριο που υπολαμβάνει ότι θα είναι η Νέα Δημοκρατία πρώτη, ενώ τώρα εμείς αγωνιζόμαστε να πείσουμε τον πολίτη να αποσπάσουμε την προσοχή του και την πίστη του, στην ψήφο του. Λοιπόν, αλλά για να διευκολύνω τη συζήτηση και για να μην φανεί ότι αποφεύγουμε τις απαντήσεις. Ναι, δεν μπορεί να κυβερνηθεί ο τόπος από τη Νέα Δημοκρατία και το ΠΑΣΟΚ, έχοντας απέναντί μας όλες τις άλλες πολιτικές δυνάμεις, σε μια σκληρή αντιπολίτευση, σε μια αντιπολίτευση η οποία δεν κατεβαίνει απλώς στη Βουλή, αλλά κατεβαίνει στο δρόμο και αμφισβητεί την ικανότητα διαπραγμάτευσης, την νομιμοποίηση εκπροσώπησης της χώρας και την δυνατότητα να συνάψεις μια αναθεωρημένη συμφωνία η οποία μακροχρόνια δεσμεύει τη χώρα. Διότι δεν θα έχεις συσχετισμό ούτε εσωτερικά ούτε διεθνώς. Είναι μια υπονομευμένη εκγενετής ιστορία η οποία δεν μπορεί να κρατήσει. Άρα τι λέω εγώ? Να βρεθούν σχήματα στα οποία να μοιραστεί η ευθύνη κανονικά. Για να γίνει αυτό, πρέπει ο πολίτης να ψηφίσει σωστά. Ο πολίτης θα επιβάλλει τη λύση. Σωστό είναι αυτό. Και εμείς θέλουμε δύναμη στο όνομά του για να επιβάλλουμε τη λύση. Εσείς δικαιούστε να ζητάτε ψήφο και το σέβομαι αυτό. Αλλά δεν θα μείνει μπήκαμε... χώρα. Κοιτάξτε, λένε πολλοί, μπορεί να μείνει δεν χώρα. Δεν μου απαντήσατε. Δηλαδή, θα αρνηθείτε όπως αρνηθήκατε το Μάιο να γίνει μια κυβέρνηση χωρίς το ΣΥΡΙΖΑ, με τη λογική που είχε το πράγμα τότε? Και εφόσον ο ΣΥΡΙΖΑ αρνείται να πάμε ξανά σε εκλογές. Μα το Μάιο δεν υπήρχαν καν οι αριθμοί. Το ξέρω. Η Νέα Δημοκρατία και το ΠΑΣΟΚ δεν άθροιζαν 151 έδρες στη Βουλή. Εδώ το θέμα αυτή τη στιγμή είναι να πείσουμε τον Έλληνα πολίτη ότι η λογική των δύο πόλων, η λογική του διλήμματος Νέα Δημοκρατία ή ΣΥΡΙΖΑ πρώτο, λόγω του μπόνους των 50 εδρών, στο οποίο κάποιοι δίνουν πολύ μεγάλη σημασία, δεν οδηγεί πουθενά. Αν υπολογίσετε τους αριθμούς, ούτε και με τον πόνους δεν γίνεται τίποτα. Δεν υπάρχει περίπτωση αυτοδυναμίας. Έχει τεράστια σημασία αυτό. Δεν υπάρχει αριθμητικά και πολιτικά περίπτωση μονοκομματικής πλειοψηφίας και αυτοδυναμίας. Αυτό δεν υπάρχει. Και το πόνους μεγαλοποιείται γιατί δεν παίζει το ρόλο του, δεν δίνει λύση. Όχι. Τη λύση πρέπει να τη δώσει ο ελληνικός λαός σπάζοντας το τεχνητό δίπολο, αναδεικνύοντας τον τρίτο πόλο. Όχι επειδή εμείς έχουμε κανένα ιδιαίτερο ζόρι να είμαστε ξανά στην κυβέρνηση και στην φθορά. Δεν θα δείτε τα επώνυμα εμβληματικά στελέχη του ΠΑΣΟΚ στην κυβέρνηση. Αυτό για εξηγήστε. Θα το εξηγήσω. Δεν είναι αυτό το θέμα μας. Το θέμα μας είναι εμείς να λειτουργήσουμε ως εγγυητές ρυθμιστές, μεταφέροντας την γνώση μας, την αίσθηση ευθύνης που έχουμε και την αγωνία μας στο όνομα του ελληνικού λαού, ώστε η χώρα πραγματικά να διακυβερνηθεί. Όχι απλά να σχηματιστεί μια κυβέρνηση η οποία θα καταρρεύσει παταγωδώς και στη συνέχεια θα έχουμε μια αξιωματική αντιπολίτευση η οποία θα επιχαίρει και θα περιμένει απλά να κερδίσει από τις μεθεπόμενες. Άρα η συμμετοχή του ΣΥΡΙΖΑ είναι εκ των όνων κάνευ, αν καταλαβαίνω. Το πρέπει. Αφήσουμε αυτό στην πάντα. Με το ΣΥΡΙΖΑ μόνο κάνατε κυβέρνηση, δηλαδή μια κυβέρνηση ΣΥΡΙΖΑ, Δημάρ, ΠΑΣΟΚ. Υπάρχει. Δεν μας θέλει ΣΥΡΙΖΑ. Εσείς για να δείτε το αδιέξοδο. Εσείς θα το δεχόσασταν. Να κάνουμε μια κυβέρνηση με ποιον, με κάποιους οι οποίοι έχουν τη γραμμή των μονομερών ενεργειών, της καταγγελίας, η οποία θέτει σε κίνδυνο όλα τα κεκτημένα της χώρας, η οποία δεν σέβεται τις θυσίες του ελληνικού λαού, η οποία μπορεί να κλονίσει τη ροή της εκταμίευσης των δόσεων, να κλονίσει
το σύστημα που έχουμε οργανώσει για την εγγύηση των τραπεζών, όχι των τραπεζιτών, για την εγγύηση των καταθέσεων που είναι ο ιδρώτας και η αποταμίευση του ελληνικού λαού. Εγώ αναγνωρίζω μάλιστα ότι υπάρχει μια εσωτερική σύγκρουση. Υπάρχουν στελέχη του ΣΥΡΙΖΑ που δεν έχουν τη γραμμή αυτή, δεν την πιστεύουν. Αλλά αυτή εξέφρασε η πλειοψηφία του, αυτή εξέφρασε ο πρόεδρος του ΣΥΡΙΖΑ. Και αυτός πάντως είπε μονομερείς ενέργειες δεν θα κάνει. Και να σας πω και κάτι άλλο. Εγώ θα πάω πιο βαθιά και θα σας πω ότι ένα μεγάλο ποσοστό των ψηφοφόρων του ΣΥΡΙΖΑ ψηφίρισε ΣΥΡΙΖΑ με τη βεβαιότητα ότι αυτά που λέει δεν θα τα κάνει. Με τη βεβαιότητα ότι η σωστή γραμμή δεν είναι η μονομερής καταγγελία, αλλά είναι η οργανωμένη αναθεώρηση των δυσμενών όρων, όπως λέμε εμείς. Αλλά λένε, δεν πειράζει. Δεν θέλουμε να το κάνετε εσείς αυτό, ας δοκιμάσουμε κάποιον άλλο. Βενζέλη, δεν είναι έτσι. Να τα βάζουμε αυτά ένα που λέει ο κύριος Τσίπρας θέματα, τα εννοεί. Διότι τουλάχιστον η πλειοψηφία του κόμματός του και των συνιστοσών του ΣΥΡΙΖΑ θέλει μονομερή καταγγελία, αν θέλει εννοεί, ενέργειες θα κάνετε, ριζοσπαστικές. Αυτό πρέπει να το ρωτήσω τον ίδιο. Σε κίνδυνο, μα δεν μπορούμε να οικοδομήσουμε την ψήφο μας σε ένα ψέμα. Εάν οικοδομήσουμε ξανά την ψήφο μας σε ένα κατά συνθήκη ψεύδος, δεν οδηγούμεθα πουθενά. Πώς θα κάνετε κυβέρνηση? Μα θα κάνουμε. Πώς λέτε ότι είναι. Γιατί αυτό κατάλαβα εγώ. Ένα λεπτό για να το ο ελληνικός λαός αποφασίζει τώρα. Ένα λεπτό. Ασφαλώς το τι κυβέρνηση θα σχηματιστεί είναι αποτέλεσμα των εκλογών. Αυτό είναι προφανές και καθαρό. Θέλω όμως να μου πείτε, με βάση τη δική σας την πρόταση, την οποία την έχετε διατυπώσει ανεξαρτήτως του αποτελέσματος, που λέτε ότι θα πρέπει σε αυτή την κυβέρνηση να μετάσχει. Ανεξαρτήτως του αποτελέσματος και για να διαμορφώσουμε το αποτέλεσμα. Ναι, ωραία. Αυτή λοιπόν. Απευθυνόμενοι στην πολίτητα, λέμε. Αφήστε μου όμως να την κάνω την ερώτηση. Όταν λέτε λοιπόν ότι είναι εκ των όνων κάνευ, αν καταλαβαίνω καλά, η συμμετοχή του ΣΥΡΙΖΑ, πώς θα συμμετάσχει ο ΣΥΡΙΖΑ σε μια κυβέρνηση όταν θα κάνει όλα αυτά τα οποία εσείς περιγράφετε και όταν διατείνεστε ότι αυτή είναι πρέπει και η πλειοψηφική υπάρξει στάση μέσα, ναι, στο ΣΥΡΙΖΑ. Άρα τι θα κάνει αν έκανε κυβέρνηση πώς θα κυβερνήσει? Αν έκανε κυβέρνηση μόνος του ή αν ήθελε να κάνει κυβέρνηση στο όνομα των αντιλήψεών του. Εδώ σας λέω εγώ ότι πρέπει να υπάρχει μια διακυβέρνηση εθνικής συνευθύνης. Κάποιοι θα στηρίξουν την κυβέρνηση. Κάποιοι θα. Αφήστε με να το εξηγήσω. Άρα θα βάλουν όλοι νερό στο κρασί. Έχει δίκιο σε αυτό. Κάποιοι θα μετάσχουν στην κυβέρνηση, κάποιοι θα τη στηρίξουν, κάποιοι θα την ανεχθούν. Κάποιοι άλλοι, ακόμη και από την αντιπολίτευση, οφείλουν να μετάσχουν στην εθνική προσπάθεια, στη διαπραγμάτευση, να αναλάβουν ευθύνη για τη στρατηγική της χώρας. Πιστεύετε ότι δεν θα ξαναζητηθούν επιστολές των κομμάτων? Πιστεύετε ότι δεν θα ξαναζητηθούν υπογραφές των κομμάτων? Αναγκάστηκα ως Υπουργός Οικονομικών να κάνω μια διαπραγμάτευση στο όνομα της χώρας, με τους άλλους κρυμμένους από πίσω μου. Έχοντας υπονομευμένο εσωτερικό μέτωπο, διότι ήμασταν σε μακρά προεκλογική εκστρατεία από την 1η Νοεμβρίου. Ο κύριος Σαμαράς πίεζε για εκλογές το αργότερο 19 Φεβρουαρίου, πριν το PSI, πριν τη Δανειακή Σύμβαση, πριν κερδίσουμε όσα κερδίσαμε, και ο κύριος Τσίπρας και άλλα κόμματα επέχεραν λέγοντας ναι, πάμε γρήγορα σε εκλογές. Πηγαίναμε να διαπραγματευτούμε και μας λέγανε, μα δεν βλέπετε τις δημοσκοπήσεις? Δεν φτάνετε εσείς. Και τους λέγαμε, μην βλέπετε τις δημοσκοπήσεις, θα αλλάξουν οι τάσεις, υπάρχει το εκλογικό σύστημα. Μην ζητάτε υπογραφές και από τον ΣΥΡΙΖΑ και από το ΚΚΕ. Αρκεστείτε στις υπογραφές των κομμάτων της κυβέρνησης. Το λέγαμε αυτό για να μην πιέζεται η χώρα, για να μπορέσουμε να καταλήξουμε κάπου. Διότι ξέραμε ότι έπρεπε να καταλήξουμε κάπου, να έχουμε ένα κεκτημένο, να μειωθεί το χρέος, να μειωθούν οι τόκοι, να μειωθούν τα επιτόκια, άρα, να στηριχθούν οι τράπεζες. Άρα λέτε ότι και από τον κύριο Τσίπρα να υπογράψει. Μα είναι προφανώς. Φαντάζεστε τον κύριο Τσίπρα να υπογράφει όμως? Μα δεν το ξέρω, είναι δικό του θέμα. Είναι δικό του θέμα. Φαντάζεστε λοιπόν ότι μπορεί να μείνει κάποιος να επαγγέλλεται τον αντιμνημονιακό παράδεισο και κάποιοι άλλοι να κάνουν την μίζερη διαπραγμάτευση και την άσχημη δουλειά που θα φαίνεται ως μια μικρή κουτσουλιά. Κουτσουλιά, όποιο αποτέλεσμα και να φέρεις, σε σχέση με τον απαγορευμένο καρπό του αντιμνημονιακού παραδείσου που δεν θα τον έχουμε αγγίξει. Λοιπόν, εδώ πρέπει να σοβαρευτούμε, να ενωθούμε, να πούμε αλήθειες και την αλήθεια λέω όπως την έχω βιώσει. Διότι μερικοί φαντασιώνονται το πώς θα κάνουν τη σκληρή διαπραγμάτευση, αλλά θα με επιτρέψετε να πω ότι έκανα τη σκληρή διαπραγμάτευση. Ναι, θα πάμε μετά σε αυτό. Το γραφείο μου έφυγε στα τέλη Αυγούστου του 2011 η Τρόικα, γιατί δεν δεχόμουν μέτρα ηφαισιακά, μέτρα που μειώνουν το εισόδημα των πολιτών, μέτρα που αυξάνουν την ανεργία. Και θέλησα να επιβάλλω μια άλλη συζήτηση για μείωση του χρέους, για μείωση των τόκων, για πολυετή περίοδο δημοσιονομικής προσαρμογής και για δάνειο
το οποίο θα είναι 240 δισεκατομμύρια. Τότε η Ευρώπη μας είχε δώσει 40 δισεκατομμύρια. Τώρα μας έχει δώσει 150. Και τα 75 τα έδωσε τους τελευταίους δύο μήνες, όταν οι άλλοι φλερτάρουν με την ιδέα της καταγγελίας. Όμως και τώρα και εμείς αγωνιζόμαστε να κρατήσουμε τις τράπεζες όρθιες, τη ΔΕΗ όρθια, τον τουρισμό όρθιο. Κύριε Βενιζέλη, πριν πάμε στη διαπραγμάτευση, γιατί και αυτό είναι ένα κεφάλαιο που πρέπει να το κουβεντιάσουμε, εγώ θέλω να μας δώσετε μια διευκρίνηση. Έχουμε αυτή την εκκρεμότητα που μας είπατε για τα προβεβλημένα στελέχη, ότι δεν τα δούμε στην κυβέρνηση. Μπορείτε και να μας πείτε τι εννοείτε. Όχι, να μου το εξηγήσετε. Δηλαδή, πέστε ότι σχηματίζεται μια κυβέρνηση 18 του μηνός, με στη βάση της δικής σας πρότασης, και όλα το κάνουμε και πιο ελκυστικό, να το πω έτσι, και ότι κάποια υπουργεία θα πρέπει να τα αναλάβει το ΠΑΣΟΚ. Εσείς δηλαδή τι δεν θα προτείνετε, τα προβεβλημένα στελέχη, θα προτείνετε άλλους. Κοιτάξτε, να σας πω κάτι. Όχι, με εάν μεταφέρουμε τον άξονα της συζήτησης στο ότι μπορεί να φτάσουμε στις 18 Ιουνίου να συζητάμε για υπουργεία που θα αναλάβει το ένα κόμμα ή το άλλο κόμμα, θα έχουμε κάνει την συζήτησή μας, θα έλεγα, αυτοακυρούμενη συζήτηση σε σχέση με τους πολίτες. Εσείς το έχετε θέσει το θέμα. Ο πολίτης δεν θέλει να βλέπει. Δεν το ανοίξαμε εμείς το θέμα. Εσείς το ανοίξατε όταν λέτε συνεχώς ότι ο κόσμος θέλει νέα πρόσωπα, θέλει ανθρώπους που δεν έχουν δοκιμαστεί ως τώρα στην άσκηση της εξουσίας. Το ΠΑΣΟΚ δεν πρέπει να είναι. Εμάς δεν μας ενδιαφέρει να επανέλθουμε σε κυβερνητικές θέσεις. Άρα εσείς το έχετε ανοίξει αυτό το κεφάλαιο. Το έχω ανοίξει και γι' αυτό σας και μια διευκρίνηση. Γιατί λέω κάτι που ενδιαφέρει τον κόσμο, κάτι που το θεωρώ σοβαρό και κάτι που συνδέεται με την παράλληλη προσπάθεια που κάνουμε. Που είναι η ανασύσταση, χωρίς προκατάληψη, χωρίς βαρύδια, χωρίς στερεότυπα, χωρίς εσφαλμένες επιλογές του παρελθόντος, για την ανασύσταση της δημοκρατικής παράταξης και της μεγάλης κεντροαριστεράς. Διότι δεν μπορεί το ΠΑΣΟΚ να συμβιβαστεί με το νέο του εκλογικό μέγεθος, του 13%, δεν είναι αυτό η δημοκρατική παράταξη, δεν είναι αυτό η πολιτική οικογένεια μες την οποία ανήκουμε. Πρέπει να ξαναβρούμε την κοινωνική μας βάση. Πρέπει με να ποιο τρόπο μιλήσουμε, θα το κάνετε αυτό. Θα το κάνουμε με τους τρόπους που θα πούμε στη συνέχεια, γιατί φαντάζομαι αυτό ότι, είναι, ότι ναι, πρώτα είναι θέλετε ένα... να σας πω τι σημαίνει επώνυμα και εμβληματικά στελέχη του ΠΑΣΟΚ σε κυβερνητικές θέσεις. Ναι, δεν θεωρώ ότι πρέπει εμείς να έχουμε το βάρος ότι παλιά πρόσωπα τα οποία έχουν δοκιμαστεί και έχουν ξαναδοκιμαστεί είναι πάντα σε κυβερνητικούς στόχους και ότι έχουμε γίνει ένα μικρό κόμμα πλέον, ένα τρίτο κόμμα, όπως σαν τους Γερμανούς φιλελεύθερους μετέχουμε σε διάφορους κυβερνητικούς συνασπισμούς. Όχι. Δεν είμαστε τσόντα. Δεν είμαστε συμπλήρωμα άλλων μεγαλύτερων πολιτικών δυνάμεων. Είμαστε μια μεγάλη πολιτική οικογένεια που λειτουργεί στην Ευρώπη ως ένας πόλος αναφοράς για την ευρωπαϊκή εξέλιξη. Τώρα θέλουμε να σπάσουμε το τεχνητό δίπολο του δίθεν δικοματισμού μεταξύ Νέας Δημοκρατίας και ΣΥΡΙΖΑ. Είμαστε ο τρίτος πόλος. Ένα ισχυρότερο ΠΑΣΟΚ που κατεβάζει ή προσαρμόζει, αν θέλετε, γιατί η προσαρμογή μπορεί να γίνει και προς τα πάνω και προς τα κάτω, που προσαρμόζει τα μεγέθη με πιο αναλογικό, δίκαιο και διορατικό τρόπο, επιτρέπει στη χώρα να κυβερνηθεί υπό συνθήκες εθνικής συνευθύνης, λειτουργικές, αξιόπιστες, χωρίς να παίζουμε παιχνίδια πάνω στις πλάτες του ελληνικού λαού. Πάντως, από αυτό που είπατε, καταλαβαίνω ότι η κυβέρνηση που έχετε στο μυαλό σας, αν γίνει μετά τις εκλογές, δεν είναι μια αναπαραγωγή της κυβέρνησης Παπαδήμου, δηλαδή όπου θα κάτσουν τρία ή τέσσερα κόμματα και θα πούν πάρε τόσα υπουργεία ή πάρε τόσα υπουργεία. Η κυβέρνηση αυτή ήταν υπονομευμένη εξ αρχής, δυστυχώς. Διότι όταν ήρθε η Νέα Δημοκρατία να συζητήσουμε, ξεκίνησε η Νέα Δημοκρατία, ο ίδιος έζησε αυτή την εμπειρία, από την επιτάχυση των εκλογών. Δεν άφηνε περιθώριο αναπνοής. Ήτανε μέσα έξω, ήταν αντιπολιτευόμενη συμπολίτευση, συμπολιτευόμενη αντιπολίτευση. Δεν ήθελε να αναλάβει ευθύνη, δεν ήθελε να φανεί ότι μοιράζεται το κόστος. Και τελικά, ξέρετε, για τη στροφή που έκανε και για τον επαμφωτερίζοντα χαρακτήρα της πολιτικής της, πλήρωσε πολύ μεγάλο κόστος. Πάρα πολύ μεγάλο κόστος. Κύριε Βενιζέλη, το ΠΑΣΟΚ στις τελευταίες εκλογές μίκρινε πολύ. Και ο χώρος στον οποίο αναφέρεστε, ενώ την κεντροαριστερά, είναι ένας χώρος ο οποίος είναι κατά πολύ μεγαλύτερος από το ποσοστό, όπως έχουμε δει ιστορικά δηλαδή, το οποίο συγκέντρωσε το ΠΑΣΟΚ στις τελευταίες εκλογές. Συνολικά μειώθηκε αυτός. Μειώθηκε συνολικά. Αυτές δηλαδή, όντως, αν αθροίσουμε τα ποσοστά του ΠΑΣΟΚ, του ΣΥΡΙΖΑ και της Δημοκρατικής Αριστεράς, νομίζω ότι δεν φτάνουμε στο ποσοστό που είχε πάρει το ΠΑΣΟΚ το 2009. Όμως το ζήτημα είναι άλλο. Πιστεύετε ότι οι πολίτες θεωρούν ότι το ΠΑΣΟΚ σήμερα ανήκει στην κεντροαριστερά, διότι με βάση τις δημοσκοπήσεις που ξέρουμε, οι πολίτες αξιολογώντας, αν θέλετε, όχι, την διετία της διακυβέρνησης του Παπανδρέου, τοποθετούν το ΠΑΣΟΚ δεξιά και ακόμα πιο δεξιά, ναι, αν θέλετε. Πολίτες, πώς λοιπόν το ΠΑΣΟΚ, με βάση αυτό το δεδομένο, το οποίο υπάρχει, είναι υπαρκτό, είναι ισχυρό,
πώς λοιπόν το Πασόκ θα καταφέρει να επανέλθει στην προηγούμενη θέση του. Και επίσης με αυτή την ευκαιρία, μια και μιλάμε και αν θέλετε για ανασύνθεση του κεντροαριστερού χώρου, αν αυτό το γεγονός θα μπορούσε να το φέρει και σε τροχιά προσέγγισης με τη Δημάρ. Τώρα να σας πω. Μου θέσατε πολλά ερωτήματα. Δύο. Λοιπόν, σε τροχιά προσέγγισης με την Δημάρ είμαστε ούτως άλλως εκ των πραγμάτων, αλλά πρέπει να δούμε και τον βαθμό ευθύνης του κάθε κόμματος. Δεν πρέπει να μας τρομάζουν οι ευθύνες, για να μιλήσω με πολύ ευγενικό και απαλό τρόπο. Και πρέπει να δούμε προβλήματα ταυτότητος όλων των φορέων, όλων των κομμάτων, όλων των κινήσεων και όλων των προσώπων. Γενικά ζούμε την εποχή του επαναπροσδιορισμού των ταυτοτήτων. Και εμείς πρέπει να βρούμε ξανά την ταυτότητά μας. Ναι, οι πολίτες που μας καταψήφισαν, πολλοί από τους οποίους νιώθουν ακόμη συναισθηματικά ότι είναι στην οικογένειά μας μέσα, θεωρούν ότι έχουμε μετακινηθεί. Ότι εφαρμόσαμε μια δεξιά πολιτική. Άδικο έχουν? Όχι, δεν έχουν άδικο. Διότι συναλλασσόμασταν με μια Ευρώπη βαθιά συντηρητική, ούτε καν νεοφιλελεύθερη, μονεταριστική. Ήμασταν υποχρεωμένοι να συμφωνήσουμε για το καλό της χώρας με μια συντηρητική δεξιά Ευρώπη στην πλειοψηφία της. Και οι επιλογές που έγιναν δεν ήταν επιλογές που απηχούσαν την δική μας αντίληψη, αλλά το έσχατο σημείο συμβιβασμού σε μια σκληρή διαπραγμάτευση. Αυτοί πιστεύουν ότι αυτό είναι το μοντέλο μέσα από το οποίο σώζονται οι χώρες και αναπτύσσονται οι οικονομίες. Σου λέει έτσι έγινε στη Γερμανία, έτσι έγινε στην Ολλανδία, τη Φιλανδία, την Αυστρία, γιατί όχι και στην Ελλάδα. Είναι δύσκολο να καταλάβουν τι γίνεται στην Ελλάδα, ναι, τι συμβαίνει εδώ με την παραοικονομία, με την ευελιξία, τι συμβαίνει με το μοντέλο ανάπτυξης, με το καταναλωτικό μοντέλο. Είναι δύσκολο να καταλάβουν το ελληνικό φαινόμενο. Πρέπει να σας πω δε ότι τους ενοχλεί. Τους ενοχλεί το ότι υπάρχει ελληνική ιδιορυθμία, ελληνική ιδιοσυστασία. Τους ενοχλεί, τους εκνευρίζει πάρα πολύ, τους κάνει εχθρικούς. Και αυτό είναι μια δυσκολία που έχουμε στη διαπραγμάτευση. Όποιος νομίζει ότι η διαπραγμάτευση γίνεται εδώ στην τηλεόραση ή μεταξύ των πολιτικών κομμάτων, κάνει λάθος. Πρέπει να πάει να δει ποιες είναι οι αντιλήψεις στο βάθος, οι στρατηγικές αντιλήψεις των Ευρωπαίων. Αρκεί να σας πω ότι όλοι οι ομόλογοι του κυρίου Τσίπρα στις χώρες τους έχουν ως βασική γραμμή ούτε ένα ευρώ στο νότο της Ευρώπης, ούτε ένα ευρώ στην Ελλάδα. Για να καταλάβετε τις δυσκολίες που υπάρχουν, ναι, στις περισσότερες χώρες. Λοιπόν, ναι, άρα, έρχομαι τώρα στο ερώτημα αυτό. Εμείς πράγματι χάσαμε τόσο κόσμο ο οποίος πίστεψε ότι εφαρμόσαμε μια δεξιά πολιτική. Μα μπορεί ένας καλόπιστος, λογικός άνθρωπος να πει ότι εμείς συνειδητά, επειδή το θέλαμε και όχι λόγω των συνθήκων, υπό συνθήκες σκληρής διαπραγμάτευσης και εκβιασμού εν τέλει, πήραμε αποφάσεις που δυσαρέστησαν τους πάντες? Είχαμε εμείς κανένα λόγο να ανοίξουμε όλα τα κοινωνικά μέτωπα και να δυσαρεστήσουμε τους συνταξιούχους, τους μισθωτούς, τους δημοσίους υπαλλήλους, τους επαγγελματίες, τους πάντες? Επειδή τι, είχαμε μια αυτοκτονική διάθεση ή είχαμε μια διάθεση κακή απέναντι στην αυτά κοινωνία? Αυτά δεν γίνονται, εντάξει, έτσι. Δηλαδή δεν είναι ονοματελειακά. Πιστεύει όλα, δηλαδή κανείς ότι θα μπορούσαμε να το έχουμε αποφύγει δηλαδή αυτό και να κρατήσουμε το ποσοστό μας? Δεν υπάρχουν, θα μπορούσε να το είχατε κάνει με λιγότερα λάθη. Δεν υπάρχουν λάθη τα οποία γίνονται. Βεβαίως. Αλλά εδώ δεν μιλάμε για το ένα ή για το άλλο λάθος. Πάντως εδώ μιλάμε για το στρατηγικό πλαίσιο. Και λέμε λοιπόν. Το θέμα είναι πώς θα τον ξαναβρείτε, γιατί ο κόσμος δεν σας κατατάσσει την κεντροαριστερά πια. Εντάξει, εδώ πέρα προσδιοριζόμαστε όλοι. Ο ΣΥΡΙΖΑ τι είναι? Είναι κόμμα της κεντροαριστεράς? Ξέρετε, μου μιλάτε στην μία διάσταση. Μου μιλάτε στον άξονα αριστερά-δεξιά. Δεν υπάρχει αυτός ο άξονας μόνο. Υπάρχει ένας άλλος άξονας που είναι τελείως επίπλαστος, ο άξονας μνημόνιο-αντιμνημόνιο, γιατί έχουμε δεξιές δυνάμεις αντιμνημονιακές. Και υπάρχει και ο άξονας καινούργιο παλιό. Αριστερές δυνάμεις. Όπου στο καινούριο παλιό, εσείς είσαστε στο παλιό μαζί με τη Νέα Δημοκρατία. Μισόπτω. Και υπάρχει και ένας τρίτος άξονας, γιατί το σχήμα είναι τρισδιάστατο, στερεομετρικό, που είναι ο άξονας ευθύνη-ανευθυνότητα. Σοβαρότητα-λαϊκισμός. Yeah. Γιατί έχεις και αριστερό αντιμνημονιακό λαϊκισμό και δεξιά, ας το πούμε, αντιμνημονιακή δημαγωγία. Αλλά υπάρχει και το άξονας καινούριο παλιό. Βεβαίως, υπάρχει και συστημικό αντισυστημικό επίσης. Και πρέπει να σας πω ότι εδώ εμφανίζονται οι εκδοχές του παλιού, δηλαδή οι λάτρεις του παλιού, οι εκφραστές μιας συντηρητικής επανασυσπήρωσης, εμφανίζονται ως και οι εκφραστές του καινούριου. Δηλαδή στην Ελλάδα το ριζοσπαστικό, το καινούριο,
το καινοτομικό, η ελπίδα για το μέλλον, είναι αυτοί που διακηρύσουν την ακινησία, τον συντηρητισμό, την επιστροφή στις χειρότερες όψεις των προηγούμενων δεκαετιών. Τον κρατισμό, τον συντεχνιασμό, την Ελλάδα των κακών δέκο. Αυτό είναι το κήρυγμα. Και ξέρετε, μια τραγική απουσία στη αυτή την προεκλογική περίοδο είναι η απουσία της συζήτησης για τις διαρθρωτικές αλλαγές και το εθνικό παραγωγικό μοντέλο. Δεν μιλάμε για τις διαρθρωτικές αλλαγές. Μιλάμε στον πυλώνα που λέγεται δημοσιονομική προσαρμογή, που είναι πάρα πολύ σοβαρός. Γιατί εκεί παίζεται το θέμα των εισοδημάτων. Εξαιρετικά σοβαρός. Το πρώτος. Υπάρχει και ο πυλώνας του χρηματοπιστωτικού συστήματος, η εγγύηση και η υποσασία των καταθέσεων. Υπάρχει και ο πυλώνας των διαρθρωτικών αλλαγών. Τι παράγουμε. Τι παράγουμε, η ανταγωνιστικότητα, το άνοιγμα, οι ευκαιρίες στους νέους ανθρώπους. Έχετε δίκιο ότι δεν το συζητάμε. Λοιπόν, κακό. Αυτό δεν το συζητάμε καθόλου, γιατί ξέρετε, εκεί κινδυνεύει η χώρα να βρεθεί στο όνομα της ανάγκης για ανάπτυξη, γιατί όλοι κραυγάζουν ανάπτυξη-ανάπτυξη, και η χώρα κινδυνεύει να πεθάνει υπό συνθήκες αντιαναπτυξιακές και ηφαισιακές, επειδή θα υπάρχει ένα πολιτικό σκηνικό που δεν θα επιτρέπει καμιά κίνηση ανάπτυξης. Δηλαδή, γιατί καταρχάς ανάπτυξη χωρίς τα λεφτά του δανείου δεν γίνεται. Σωστό. Δεν υπάρχει ρευστότητα, δεν υπάρχουν επενδύσεις, δεν υπάρχουν θέσεις απασχόλησης. Δεν ξεμπλοκάρονται τα μεγάλα έργα, δεν υπάρχουν κοινωνικά κονδύλια για την ανεργία των νέων. Δηλαδή, άρα λέτε, κινδυνεύουμε να πάμε φωνάζοντας ανάπτυξη στον φαύλο κύκλο της απόλυτης ύφεσης και ενός αντιαναπτυξιακού κράτους και μιας κοινωνίας που δεν στηρίζει κατά βάθος την ανάπτυξη. Για να γυρίσω στην αφετηρία, την πολιτική της απάντησής σας, αν κατάλαβα καλά, τι μου λέτε, ότι ο ΣΥΡΙΖΑ δεν είναι καινούριο, αλλά στην πραγματικότητα είναι επιστροφή στο παλιό ΠΑΣΟΚ? Στη χειρότερη εκδοχή, δε. Αυτή η οποία δεν έχει καμιά επαφή με τη σημερινή Ελλάδα και τις ανάγκες της. Είναι μία μάχη οπισθοφυλακή σε πολύ μεγάλο βαθμό. Όχι ότι δεν υπάρχουν άνθρωποι πονεμένοι, αγανακτισμένοι, απογοητευμένοι, που άλλα περίμεναν από εμάς και άλλα βρήκανε. Αλλά μιλάω τώρα και για τον στελεχικό πυρήνα, για τις αντιλήψεις, για την ηγετική ομάδα. Ναι. Πάντως να σας πω κάτι, μετά τις εκλογές. Δεν μιλάω για τον απλό ψηφοφόρο. Μιλάω για συντεχνιακά δίκτυα, μιλάω για συνδικαλιστικές ηγεσίες, οι οποίες στην πραγματικότητα θέλουν να ανακόψουν οποιαδήποτε αλλαγή η οποία ανοίγει ευκαιρίες για νέους ανθρώπους και για την οικονομία. Mm-hmm. Ευκαιρίες δικαιοσύνης. Ευκαιρίες δικαιοσύνης. Έχει πολύ μεγάλη σημασία αυτό. Ο ΣΥΡΙΖΑ δεν είναι, δηλαδή, λέτε, το ΠΑΣΟΚ του 81 και ο Αλέξης Τσίπρας, ο Ανδρέας Παπαδρέου. Ούτε εμείς είμαστε οι ίδιοι που ήμασταν το 81. Όλα έχουν αλλάξει. Ναι, να σας πω όμως κάτι άλλο, γιατί έχουμε αφήσει και λίγο σε κρεμότητα τη συζήτηση που είχαμε πριν για το πώς μπορεί το ΠΑΣΟΚ να εκφράσει ξανά το χώρο της κεντροαριστεράς. Εγώ είδα ότι μετά τις εκλογές, από διαφορετικούς χώρους, πάθηκαν κάποιες πρωτοβουλίες. Δηλαδή, η Νέα Δημοκρατία προσπάθησε να επανασυσπυρώσει τη δεξιά πολυκατοικία. Ο κύριος Κουβέλης εμφάνισε να προσχωρούν στη Δημάρ κάποια πρώην στελέχη, μεσαία στελέχη του ΠΑΣΟΚ. Ο κύριος Τσίπρας, κοιτάξτε, όχι. Πριν τις εκλογές. Ο κύριος Τσίπρας. Πριν τις εκλογές του Μαΐου. Εντάξει, ο κύριος Τσίπρας επίσης έκανε μια προσέγγιση με την κυρία Κατσέλη κλπ. Όχι μόνο, πρότεινε και τον κύριο Αρσένιο ως υπηρεσιακό πρωθυπουργό. Ναι, όμως όλοι κάπου. Είναι το παράδειγμα του νέου, το οποίο μου αναφέρατε. Το ΠΑΣΟΚ όμως δεν έκανε τίποτα περισσότερο ή λιγότερο θεαματικό. Και κάποια στιγμή διαβάσαμε ότι σκεφτόσαστε να αφήσετε τον κύριο Παπανδρέου, τον Γιώργο Παπανδρέου εννοώ, εκτός ψηφοδελτίων. Ο ίδιος που τον ρώτησαν οι δημοσιογράφοι απήντησε «μην τζιμπάτε». Θέλω λοιπόν να μου πείτε, αν μεταξύ άλλων, σας πού φαντάζομαι ότι σας προβληματίζει, ποιο είναι το ΠΑΣΟΚ, που πάει και τα λοιπά, πώς θα υπάρξει μια διαχωριστική γραμμή με το παρελθόν, αν σας πέρασε από το μυαλό μια τέτοια σκέψη. Ακούστε, εξελέγει με πολύ μεγάλη καθυστέρηση πρόεδρος του ΠΑΣΟΚ, γιατί οι διαδικασίες αυτές άργησαν εντυπωσιακά πολύ. Φτάσαμε στην πραγματικότητα στην επίσημη έναρξη της προεκλογικής περίοδου για να γίνει η αλλαγή στην ηγεσία του ΠΑΣΟΚ. Ανέλαβα τα καθήκοντά μου στις 19 Μαρτίου. Στις 17 Ιουνίου δεν θα έχουν συμπληρωθεί καλά-καλά τρεις μήνες. Και στο μεταξύ έπρεπε να χειριστώ δύο αλλεπάλληλες εκλογικές αναμετρήσεις, μια χώρα σε βαθιά κρίση που περιμένει να ακούσει ένα λόγο σοβαρότητας, ευθύνης και ευαισθησίας από το ΠΑΣΟΚ, να κάνουμε τη διαδικασία των διερευνητικών εντολών. Μίλησα για την ανασύσταση της παράταξης και είπα ότι δεν θα υπάρχουν βαρύδια, στερεότυπα, παλιά μοντέλα. Και εξήγησα, και το επαναλαμβάνω σήμερα σε εσάς,
ότι βρισκόμαστε σε μια μεταβατική περίοδο. Το Πασόκ που κάνει τις εκλογές δεν είναι το Πασόκ που ονειρεύομαι, το Πασόκ που θέλω, το Πασόκ που σχεδιάζω. Είναι αυτό που παρέλαβα, το οποίο πρέπει να ανταπεξέλθει σε δύο αλλεπάλληλες σκληρές αναμετρήσεις υπό συνθήκες βαθιάς εθνικής κρίσης. Σας λέω όμως, για να υπάρχει μια είδηση στην εκπομπή σας, ότι το βράδυ της 17ης Ιουνίου θα παρουσιάσω το πλήρες σχέδιο για το πώς φαντάζομαι το Πασόκ του μέλλοντος, για το πώς φαντάζομαι την ανασύσταση της Δημοκρατικής Παράταξης. Ενδιαφέρον. Αλλά να σας κάνω την κακή ερώτηση που μπορεί να σας κάνει ένας ψηφοφόρος σας. Μου λέτε ότι αυτό που με καλείτε να ψηφίσω θα το αλλάξετε την άλλη μέρα των εκλογών. Προς το καλύτερο. Ναι, ωραία. Αλλάξτε το και ελάτε να σας ψηφίσω μετά. Θα μας ψηφίσουν πολύ περισσότερο. Διότι τώρα δυστυχώς έχουμε ξεκινήσει από μια πολύ χαμηλή αφετηρία. Θυμάστε ποιες ήταν οι δημοσκοπήσεις οι οποίες μας έφεραν σε μονοψήφιο νούμερο στη ΔΕ Αττική, σε χαμηλό μονοψήφιο νούμερο. Δίνουμε έναν αγώνα. Και πρέπει να σας πω ότι νιώθουμε και ένα στοιχείο, ξέρετε, αδικίες από ένα σημείο και μετά. Γιατί η τιμωρία του Πασόκ είναι δυσανάλογη. Δεν είναι το Πασόκ ο αμνός, ο αίρων, τα σαμαρτίας όλου του έθνους και όλης της ιστορικής του διαδρομής. Ούτε πρέπει να ξεχνάμε το τι έχει προσφέρει αυτή η παράταξη που έχει την υπερηφάνεια της και την αξιοπρέπειά της και την αξιοπιστία της. Από όπου και αν το πάρουμε. Θέλετε να το πάρω από τον Καποδίστρια μέχρι τον Τρικούπη, θέλετε να το πάρω από τον Ελευθέριο Βενιζέλο μέχρι τον Παπαναστασίου και τον Γέρο της Δημοκρατίας, θέλετε να μιλήσω για το τι έκανε ο Ανδρέας Παπανδρέου για αυτό που λέγεται ελληνική μεσαία τάξη. Μπορώ να μιλάω ώρες γι' αυτά. Αλλά δεν έχει σημασία. Κανείς σε ψηφίζει για το παρελθόν. Έτσι. Δεν μπορεί να το ξεχάσει όμως και να το μηδενίσει. Όπως ξέρετε, και δεν μπορεί να θίξει την αξιοπρέπεια των ανθρώπων της παράταξης. Ναι. Όσων είναι εδώ και όσων δίνουν τη μάχη αυτή μαζί μας, θα αυξηθεί αυτή η ομάδα ανθρώπων. Ναι, κύριε Βενιζέλε, να δεχθώ εγώ ότι πληρώνετε πολλά, ίσως περισσότερα από ό,τι σας αναλογούν. Καλά, αυτό είναι η μοίρα του πολιτικού. Το ζήτημα είναι ότι σήμερα αυτός ο χώρος θεωρείται ότι εκφράζεται, γιατί δεν μπορεί να εξανεμίστηκε, θεωρείται ότι εκφράζεται σε μεγάλο βαθμό από το ΣΥΡΙΖΑ. Όχι. Το ότι κάποιος ψήφισε και το ΣΥΡΙΖΑ δεύτερο, ή κάποιος, να σας πω κάτι, μπορεί κάποιος να έχει ψηφίσει μια Χρυσή Αυγή, ξέρετε, κυρία Τρίβη. Ένα λεπτό. Επειδή όμως αυτή τη στιγμή δημιουργείται μια εικόνα με βάση το αποτέλεσμα των εκλογών της 6ης Μαΐου. Και όπου άνοιξε και ένας κύκλος συζήτησης για το πού πάει το Πασόκ και ποιο είναι το κάτω όριο σε σχέση με το Πασόκ, γιατί εντάξει, ήταν και ένα αποτέλεσμα σοκ, όπως και να το κάνουμε. Υπάρχει πιθανότητα να έχει το Πασόκ την τύχη. Κατέβηκε συνολικά η οροφή. Αφήστε με να κάνω του κομματικού συστήματος. Υπάρχει πιθανότητα να έχει το Πασόκ την τύχη της ΕΔΙΚ. Γιατί να έχει το Πασόκ την τύχη της ΕΔΙΚ? Η ΕΔΙΚ υποκαταστάθηκε από τον εαυτό της. Με την έννοια την εξής, ότι να γίνει ο ΣΥΡΙΖΑ Πασόκ στη θέση του Πασόκ. Δεν υπάρχει καμιά αναλογία. Να γίνει ο ΣΥΡΙΖΑ Πασόκ στη θέση του Πασόκ και να γίνει το νέο Πασόκ του Ανδρέα Παπανδρέου, κυρία Τρέμη, ήταν σάρξη εκτισαρκός της παλαιάς Ένωσης Κέντρου. Ήταν η άλλη εκδοχή του ίδιου πράγματος. Ο ΣΥΡΙΖΑ είναι ένα φαινόμενο το οποίο έχει συγκυριακά λαϊκιστικά χαρακτηριστικά, εκφράζει μία αγωνία, μία αγανάκτηση, ένα αδιέξοδο. Σε πολύ μεγάλο βαθμό είναι αντιφατικό το φαινόμενο αυτό, το εξήγησα προηγουμένως. Έχει τεράστιες εγγενείς αντιφάσεις, οι οποίες δεν του επιτρέπουν να κάνει στην πραγματικότητα τίποτα σε σχέση με το πραγματικό πρόβλημα της χώρας. Γιατί εκεί χρειάζονται πολιτικές. Δεν τη βγάζεις με επιδείξεις και λόγια. Δεν τη βγάζεις εμφανιζόμενος ως Τσάβες της Μεσογείου ή φαντασιόμενος ότι είσαι ο Τσε Γκεβάρα της νέας εποχής. Δηλαδή δεν πήρα ποτέ την πρωτοβουλία ως Υπουργός Οικονομικών να απευθυνθώ στους πρέσβεις των G20. Το θεωρώ υπερβολή. Δεν το έκανα στο όνομα της χώρας. Δεν το έκανε κανείς πρωθυπουργός. Δεν το έκανε ο Λουκάς Παπαδήμος. Τι είναι αυτό? Τι είναι? Τι σημαίνει? Τι θέλουμε να πούμε? Ποιο είναι το μήνυμα? Ότι διαμορφώνουμε άλλους παγκόσμιους συσχετισμούς στη διεθνή οικονομία. Μα το πρόβλημα της διεθνούς οικονομίας και των συσχετισμών είναι οι πρέσβοι των G20. Είναι τα κερδοσκοπικά σπεκουλαδόρικα τμήματα της αγοράς με τα οποία πρέπει να συγκρουστείς. Το πρόβλημά μας στη διαπραγμάτευση κατά βάθος είναι η οίκη αξιολόγησης, είναι τα hedge funds,
Είναι διεθνείς τράπεζες οι οποίες παίζουν σκληρά παιχνίδια. Και να σας πω και κάτι. Και στην Ελλάδα υπάρχει το οριζόντιο κόμμα της δραχμής. Υπάρχουν αυτοί που επενδύουν στο πολιτικό αδιέξοδο. Υπάρχουν αυτοί που βγάλαν τα λεφτά τους σε ευρώ στο εξωτερικό και περιμένουν καραδοκούν να βρεθεί η χώρα σε αδιέξοδο, να καταρρεύσει για να αγοράσουν και την δημόσια περιουσία και τις περιουσίες των Ελλήνων. Αυτό συμβαίνει. Αυτή είναι δε η πιο χυδαία διαπλοκή η οποία εξελίσσεται μπροστά στα μάτια του ελληνικού λαού, αλλά δεν τη βλέπουμε γιατί έχουμε τυφλωθεί. Διατυπώσατε 6 προτάσεις αναδιαπραγμάτευσης. μια δέσμη ιδεών. Ξεκινούν από την παράταση του χρόνου εφαρμογής. Πριν τις εκλογές του Μαΐου, είχατε προτείνει μόνο την παράταση. Το ερώτημα λοιπόν είναι, γιατί τώρα προτείνετε για διαπραγμάτευση κάτι που δεν το προτείνατε πριν το Μάιο και το οποίο δεν κάνατε όταν είχατε τη δυνατότητα να διαπραγματεύεστε. Πριν το Μάιο, από τις 20 Μαρτίου, το έχω προτείνει όλα. Έχω προτείνει την παράταση και έχω μιλήσει. Την παράταση, ναι. Και έχω μιλήσει για όλα τα σημεία. Τα σημεία ποια είναι? Όχι εισοδηματικές περικοπές. Το έχω πει πριν τις εκλογές. Ναι, το ερώτημα μου είναι. Μισό το. Γιατί δεν το διαπραγματεύτηκα όταν μπορούσατε? Θα σας πω. Το διαπραγματεύτηκα. Θα σας πω. Άρα όλα τα σημεία τα έχω πει. Το σημείο για τη ρευστότητα, το 50 δις, το παρουσίασα αναλυτικά πριν τις εκλογές του Μαΐου. Την απεμπλοκή των μεγάλων έργων την παρουσίασα αναλυτικά. Το πώς θα μας στηρίξει με το πακέτο το αναπτυξιακό η Ευρωπαϊκή Ένωση, έστειλα επιστολή στον κύριο Μπαρόζο, επιστολή στον κύριο Ρεν. Το κοινωνικό πακέτο για τους νέους ανέργους το παρουσίασα αναλυτικά πριν τις εκλογές του Μαΐου. Γιατί δεν τα διαπραγματευτήκατε και διαπραγματεύτηκα... λέγατε ότι κάνατε την τέλεια διαπραγμάτευση. Κυρία Τρέμη, τα διαπραγματεύτηκα όλα με πείσμα. Αυτά που ζητούσα, αυτά ζητάω. Σας εξήγησα προηγουμένως ότι... Τι σας κάνει να πιστεύετε ότι θα τα πάρετε τώρα ενώ δεν τα πήρατε τότε? Μισό λεπτό. Ας πούμε λίγο τα πράγματα. Αυτό που λέω εγώ αναθεώρηση των δυσμενών όρων είναι εγγενές στοιχείο της Δανειακής Σύμβασης. Η Δανειακή Σύμβαση προβλέπει περιοδικές αναθεωρήσεις. Διότι πρέπει να βλέπουμε αν αποδίδουν τα μέτρα πολιτικής. Εγώ με μέτρα ηφαισιακής πολιτικής, περιορισμού εισοδημάτων και αύξηση ανεργίας δεν συμφωνούσα. Ποτέ δεν συμφώνησα. Τον Αύγουστο, δεν σας θυμίζω, του 2011, έγινε η μείζον σύγκρουση. Έφυγε η Τρόικα από το γραφείο μου. Λέγαν τότε κάποιοι στην Ελλάδα ότι δεν πρέπει να κάνουμε μπλόφες και δεν πρέπει να συγκρουόμαστε και δεν γίνεται έτσι η διαπραγμάτευση. Οι ίδιοι οι αριστεροί ριζοσπάστες μου ασκούσαν κριτική γιατί οδήγησα τα πράγματα σε μία ρήξη. Χωρίς τη ρήξη δεν θα μπορούσαμε να φτάσουμε. Από αριστερά δεν σας κάνουν κριτική γι' αυτό. Βεβαίως. Σας κάνουν κριτική ότι αυτό οδήγησε στο χαράτσι της ΔΕΗ. Δεν οδήγησε. Για να βρείτε τα έσοδα που χάσαμε. Οδήγησε τα έσοδα. Τώρα ξέρετε πόσα έσοδα χάνουμε προεκλογικά. Χάνουμε. Ξέρετε πόσα έσοδα χάνουμε. Εκτροχιάζεται η δημοσιονομική προσαρμογή εις βάρος των αδυνάτων και εις βάρος της χώρας. Να μείνουμε στο ερώτημα. Γιατί πιστεύετε ότι αυτή τη στιγμή μια νέα διαπραγμάτευση μπορεί να έχει καλύτερη λύση? Να λύσουμε το ιστορικό πρόβλημα. Αυτά ζητήσαμε εμείς. Ξέρετε πόση σύγκρουση έγινε στην αντιπροεδρία της κυβέρνησης για την ανακεφαλαιοποίηση των τραπεζών? Ξέρετε σε τι ακραίες καταστάσεις έπρεπε να φτάσουμε για να επιβάλλουμε την ανακεφαλαιοποίηση μέσω κοινών μετοχών με δικαίωμα ψήφου? Διαπραγμάτευση την οποία την έχει ζήσει η ελληνική αντιπροσωπεία με επικεφαλή σε μένα, με τη συμμετοχή του διοικητή της Τράπεζας Ελλάδος που είναι μάρτυρας της σύγκρουσης αυτής. Μιλάμε για ακραία σύγκρουση. Στα όρια της ευπρέπειας της διπλωματικής. Λοιπόν, γιατί δεν πετύχαμε τους στόχους μας? Πρώτον, γιατί ήμασταν από κάτω. Δεν είχαμε πάρει το νέο δάνειο. Δεν είχαμε πάρει την έγκριση των 17 κοινοβουλίων. Δεν είχαμε πάρει τη μείωση του χρέους κατά 106 δισεκατομμύρια 50 μονάδες του ΕΕΠ. Δεν είχαμε πάρει επιτόκιο 2% όταν η Ισπανία και η Ιταλία πληρώνουν 6 και 7 τώρα. Δεν είχαμε πάρει την εγγύηση των καταθέσεων των Ελλήνων πολιτών. Διαπραγματευόμασταν με μια συντηρητική Ευρώπη, με μια δεξιά Ευρώπη και με υπονομευμένο εσωτερικό μέτωπο. Δεν μας στήριζαν εδώ, δεν στήριζε κανείς. Ξέραν ότι πηγαίνουμε σε εκλογές, ότι δεν έχουμε βάθος χρόνου μπροστά μας. Δεν μπορούσαν να μας εμπιστευτούν περισσότερο. Αυτά όλα που τους λέω τώρα, όλη η πρότασή μου, είναι γνωστή σε αυτούς. Ξέρουν ότι αυτά υποστήριζα. Αυτό ενισχύει την αξιοπιστία μου, μας, ως Πασόκ, ως χώρας. Γιατί όλοι πρέπει να συμβάλλουμε στη χώρα. Όλοι πρέπει να συμβάλλουμε στην προσπάθεια της χώρας. Ξέρουν ότι αυτά που τους τα είπα τώρα, τα έλεγα πάντα. Γι' αυτό με άκουσε ο πρόεδρος Ολάντ.
Γι' αυτό με ακούν οι Ευρωπαίοι σοσιαλιστές. Και η τελευταία παράμετρος. Αλλά διαφαίνεται αλλαγή των συσχετισμών στην Ευρώπη. Αυτό ήθελα να σας ρωτήσω. Είναι σημαντικό να έχεις άλλη γαλλική κυβέρνηση. Γιατί αν δεν συμφωνεί η Γαλλία, είναι πολύ δύσκολο να λειτουργήσει ο γαλλογερμανικός άξονας. Η Ευρώπη λειτουργεί σε επάλληλους κύκλους. Υπάρχει ο πυρήνας ο γαλλογερμανικός, μετά υπάρχουν οι χώρες υψηλής πιστοληπτικής ικανότητας τριών α, πρέπει να συμφωνήσει δηλαδή η Ολλανδία, η Αυστρία, η Φιλανδία, το Λουξεμβούργο, και μετά πρέπει να διαμορφωθεί ο ευρύτερος κύκλος ο οποίος θα καταλήξει. Δώστε μας μια εικόνα, γιατί η ουσία του θέματος είναι αυτή, δηλαδή το αν πρόκειται να αλλάξει κάτι και προς ποια κατεύθυνση και σε ποιο βαθμό. Με τον Ολάντ που το συζητήσατε, το συζητήσατε και με τον Γκάμπριελ, αν θυμάμαι καλά. Με όλους. Τι εικόνα έχετε προσλάβει, δηλαδή μιλάμε για κάτι ρεαλιστικό ή τα λέμε τώρα επειδή είναι παραμονές εκλογών. Μιλάμε για κάτι το οποίο είναι απολύτως ρεαλιστικό, εάν έχεις μια ελληνική κυβέρνηση, μια ελληνική εκπροσώπηση, εν πάση περιπτώσει, γιατί μιλάω για την διακυβέρνηση εθνικής συνευθύνης, η οποία ξέρει τι λέει, μπορεί να το υποστηρίξει, μπορεί να αναλάβει δεσμεύσεις και μπορεί να προτείνει ένα ολοκληρωμένο σχέδιο. Δηλαδή, εάν πας και τους πεις ότι δεν ξέρω πόσο χρόνο προσαρμογής θέλω, ούτε πού θα βρω τα λεφτά της προσαρμογής, δεν σε ακούν με σοβαρότητα, διότι πρέπει να πούμε στον Έλληνα πολίτη ότι όταν λέμε ένα χρόνο παραπάνω, τρία χρόνια παραπάνω προσαρμογής, σημαίνει ότι θα εξακολουθήσουμε να έχουμε και πρωτογενές έλλειμμα και δημοσιονομικό έλλειμμα. Αυτό κάποιος πρέπει να μας το καλύπτει. Πρέπει να μας δώσουν λεφτά για να μας το καλύψουν. Αλλιώς θα πρέπει να πάρουμε με βίαιο τρόπο λεφτά από φόρους ή να κόψουμε με βίαιο τρόπο δαπάνες εις βάρος μισθών και συντάξεων. Άρα, όταν λέμε θέλουμε υπιότερη προσαρμογή, πιο φιλική για τον πολίτη και την ανάπτυξη, εννοούμε θέλουμε στήριξη από τους εταίρους για να μην πάρουμε λεφτά από τους Έλληνες. Ο κόσμος δηλαδή λέτε ότι ναι, μπορεί. Αλλά αυτά δεν τα λέει, δεν τα εξηγεί κανείς. Ο κόσμος λέτε ότι μπορεί να ελπίζει. Αυτό είναι ένα θέμα. Ο κόσμος μπορεί να ελπίζει αν υπάρχουν πρόσωπα και πολιτικές οι οποίες έχουν λογική και στόχο. Καταρχήν να υπάρχει κυβέρνηση. Ο κόσμος λέτε μπορεί να ελπίζει. Το δεύτερο που θέλω να σας πω. Η σωστή κυβέρνηση. Είναι αν νομίζετε ότι ο κόσμος τα ακούει όλα αυτά που λέτε για να ελπίσει. Να σας πω γιατί. Διότι υπάρχει, και νομίζω αυτό ήταν και η ουσία της ερώτησης του Παύλου προηγουμένως. Δυστυχώς όχι. Υπάρχει αυτό που θα ονομάζαμε και ένα έλλειμμα αξιοπιστίας. Δηλαδή είναι αρκετοί εκείνοι που λένε. Άλλα έλεγε πριν. Άλλα λέει μετά. Και τα λέει επειδή έχασε το Πασόκ στις 6 του Μαΐου. Ναι, το λένε αυτό. Το λένε. Εξηγώ λοιπόν ότι δεν μου αρέσει να λαϊκίζω, δεν μου αρέσει να παίζω τον λαϊκό αγωνιστή. Ο οποίος δίνει μάχες στο εξωτερικό διαπραγματευόμενος. Ντρέπομαι να το κάνω αυτό. Ειλικρινά ντρέπομαι. Θεωρώ ότι είναι υποχρέωσή μου, το κάνω και το κάνω σιωπηλά. Ποτέ δεν βγήκα να πω το τι έχω νιώσει, τι έχω βιώσει, γιατί ανέλαβα ευθύνες που δεν μου αναλογούσαν, γιατί είπα ναι να πάω στο Υπουργείο Οικονομικών. Με την ίδια λογική είμαι εδώ και σηκώνω τα βάρη μιας παράταξης που δεν μου αναλογούν προσωπικά. Αλλά θεωρώ ότι είναι μια υποχρέωσή μου, εθνική και παραταξιακή. Δεν θέλω να περιφέρω την προσωπική μου περιπέτεια. Αλλά είμαι υποχρεωμένος να ενημερώσω τον ελληνικό λαό για το τι έχει γίνει, τι αγώνες δώσαμε. Πώς αγωνιστήκαμε για τις εργασιακές σχέσεις. Για τον 13ο και 14ο μισθό. Να μην περάσουν αντιεφεσιακά μέτρα. Έπρεπε να κάνουμε σταθμίσεις, συμβιβασμούς. Τώρα έχει αλλάξει ο συσχετισμός. Όμως, προσέξτε, δεν μπορεί να οικοδομηθεί η πορεία της χώρας σε τρία τραγικά σοφίσματα. Διότι τώρα κυριαρχούν τρία σοφίσματα στο δημόσιο λόγο. Το πρώτο σόφισμα. Δεν έχουμε τίποτα να χάσουμε ή να διακινδυνεύσουμε, γιατί ούτως ή άλλως η δανειακή σύμβαση, το μνημόνιο, μας οδηγεί εκτός ευρώ. Άρα δεν αυξάνουμε το επίπεδο κινδύνου εάν κάνουμε ό,τι θέλουμε. Το δεύτερο σόφισμα είναι ότι μη στεναχωριέστε, δεν επρόκειτο ποτέ να φύγουμε από το ευρώ, ούτε να φύγουμε, διότι αυτό κοστίζει πολύ στην Ευρώπη και δεν θα μας αφήσει να φύγουμε. Ταυτόχρονα δύο συγκρουόμενα σοφίσματα. Που κανένα δεν αληθεύει, γιατί η Ευρώπη είναι πολύπλοκη, αντιφατική, δεν έχει προσανατολισμό, μπορεί να γίνουν τραγικά λάθη από ατύχημα, από καθυστέρηση. Και τρίτο σόφισμα, ότι η χώρα έχει ούτως άλλως χρεοκοπήσει. Και αφού έχει χρεοκοπήσει, τι έχουμε να χάσουμε. Έχει χρεοκοπήσει η χώρα. Έχουν περιοριστεί τα εισοδήματα, υπάρχει ανεργία, υπάρχει φτώχεια. Υπάρχουν άνθρωποι που πιέζονται, αλλά η χώρα δεν έχει χρεοκοπήσει. Και η Πολωνέζα, η οποία εμφανίστηκε αυτόκλητη στην εκδήλωσή μου στη Λιβαδιά, αυτό είπε. Λέει,
Προσέξτε, παιδιά, δεν είναι το ίδιο πράγμα. Είπατε είναι άλλο ότι... πράγμα η πτώχευση του κράτους. Είπατε κάτι. Είπατε ότι υπάρχει έλλειμμα επικοινωνίας. Και εγώ αισθάνομαι ότι όταν ο μέσος άνθρωπος ή και μάλιστα ο πιεσμένος από την κρίση άνθρωπος ακούει όλη αυτή τη φιλολογία ότι πρόσχεται να ψηφίσεις γιατί μπορεί να βρεθούμε στην δραχμή, μπορεί να χάσεις το ευρώ, μπορεί να βρεθείς εκτός Ευρώπης, ακριβώς επειδή έχει χαθεί η εμπιστοσύνη, αισθάνεται ότι απλώς ο παλιός πολιτικός κόσμος του λέει ένα ψέμα για να τον τρομάξει. Και αυτό είναι και το βασικό σύνθημα. Και να του κλέψει ξανά την ψήφο. Μη φοβάσαι. Δεν λέω ότι δεν υπάρχει φόβος. Λέω όμως ότι έχετε ένα πρόβλημα που ενδεχομένως. Υπάρχει λοιπόν πρόβλημα επικοινωνίας. Έλλειμμα επικοινωνίας. Δυσπιστίας. Απόρριψης εκ προημίου. Χάνουμε στα προκαταρκτικά επί της διαδικασίας. Και αυτό αγωνιζόμαστε να ξεπεράσουμε και να διορθώσουμε. Επιμένοντας τη γλώσσα της αλήθειας. Γιατί αλίμονο αν οικοδομηθεί το μέλλον της χώρας σε μία συλλογική περιπλάνηση και παραπλάνηση και ψευδέστηση. Ότι ξέρεις, άλλο εννοεί αυτό. Δεν θα το κάνει. Αυτά λέγονται, αλλά στην πραγματικότητα είναι μια διαπραγμάτευση. Ας δοκιμάσουμε κάποιους άλλους, ακόμη και αν δεν ξέρουν τι λένε ή αν αυτά που λένε τα λένε, αλλά εμείς δεν πιστεύουμε ότι τα εννοούν. Δηλαδή, μιλάμε για μια νοσηρή κατάσταση η οποία είναι επικίνδυνη λόγω της εσωτερικής πια ασυνεννοησίας. Αυτό είναι το έλλειμμα επικοινωνίας που υπάρχει στη χώρα. Και αυτό είναι που διαρριγνύει την κοινωνική και εθνική συνοχή. Και αυτό είναι που εκνευρίζει την κοινωνία και την οδηγεί σε απόγνωση. Και αυτό είναι που παράγει τη βία τελικά. Γιατί η βία ξεκινάει από μια διανοητική στάση απέναντι στα πράγματα. Πριν πέσει ένα χαστούκι στην τηλεόραση ή πριν γίνει ένας καυγάς μεταξύ πολιτικών στελεχών, υπάρχει μια διανοητική επεξεργασία. Πρέπει λοιπόν να σπάσουμε το αυγό του φιδιού στο μυαλό μας μέσα πρώτα. Να μην το αφήσουμε να εκολαφθεί. Κύριε Βενιζέλη, ευχαριστούμε πάρα πολύ για αυτή την... Εγώ ευχαριστώ πολύ. Για το ζωντανό διάλογο που είχαμε. Σας ευχαριστώ πολύ. Ευχαριστούμε.